Σήμερα αυτό το βίντεο είναι αφιερωμένο στους ζηλιάριδες. Για να τους φυτέψω κάτι στο μυαλό τους, μπας και σταματήσουν τις γκρίνιες, τις ζήλιες και γενικά τις επιθέσεις είτε σε άντρας είτε γυναίκα στον σύντροφό σου, ώστε να έχετε μια υγιή σχέση. Υπάρχει λύση, και αυτό πρέπει να το καταλάβετε. Ότι όλες οι δουλειές, ένα μεγάλο ποσοστό της εργασίας έξω, είναι κέντρα γνωριμιών. Καλός ή κακός, είναι κέντρα γνωριμιών όλα τα μαγαζιά. Είτε είναι νύχτα, είτε είναι μέρα, είναι κέντρα γνωριμιών. Αυτό δεν μπορείς να το αποφύγεις. Φίλτατε άντρα. Εσύ που η κοπέλα σου δουλεύει εστίαση ή δουλεύει σε κάποιο μαγαζί, εξυπηρετεί αγοράκια. Καλός ή κακός πρέπει να το αποδεχτείς ότι η κοπέλα σου συναναστρέφεται με άντρες. Αυτοί οι άντρες, όπως εσύ τη γνώρισες και την αγάπησες, έτσι και αυτοί πιστεύουν, έχουν κάποια ελπίδα ότι με ένα χαμόγελο που θα τους ή κάποιο το οτιδήποτε της πούνε μια καλή κουβέντα, πιστεύουν θα τη ρίξουν. Για να αποφύγεις αυτό, φίλτατε άντρα αυτό, πρέπει το πιο σημαντικό, να φτιάξεις εσένα. Πώς μια γυναίκα κρατιέται όταν βλέπει τον άντρα να εξελίσσεται, όταν βλέπει τον άντρα να της μιλάει όμορφα. Δηλαδή, τι κάνουμε τώρα, φτιάχνουμε τον κήπο. Φτιάξε τον εαυτό σου. Το ίδιο ισχύει για τη γυναίκα. Βλέπεις έναν άντρα που είναι νάρκης, όπως λέτε, δηλαδή έχει ωρεοπάθεια. Πηγαίνει γυμναστήριο, τρέχει, κάνει πολλά πράγματα για τον εαυτό του, του αρέσει το κορμί του, ξυρίζει, δεν μέχρι κάτω, γουστάρει. Όταν το επιτίθεστε και του κάνετε ζήλιες, αυτός κάνει ακόμα περισσότερα γι' αυτόν. Αυτός τρελαίνεται. Του αρέσει αυτό που έρχεται, δηλαδή αυτό που ακούει. Τη ζήλια τρέφεται από αυτό. Αλλά σε κάποια στιγμή φτάνει και στον κορεσμό και απομακρύνεται. Γιατί αν εσύ, φίλτατη, του επιτίθεσαι και του κάνεις ζήλιες, γιατί τον κοίταξε μία, γιατί τον κοίταξε άλλη, να χαίρεσαι. Και εκεί πρέπει να φτιάξεις εσένα. Αν ο άντρας σου κοιτάει καλή γράμμα κορμιά και του αρέσουν, δεν σου λέω να κάνεις αντιγραφή, αλλά προσπάθησε να γίνεις το πρότυπο αυτό που αρέσει τον άντρα σου. Και έτσι δεν χρειάζεται να το ζηλεύεις. Μετά θα γυρίσει αυτό. Ο άνθρωπος που έχει ωροπάθεια, αν δει τον σύντροφό του και αυτή να εξελίσσεται έτσι, ή δένει ή χωρίζει. Δεν υπάρχει μέση λύση σε αυτό. Αλλά το πιο πιθανό, αυτά που μου έχουν δείξει εμένα τα στατιστικά μου, είναι ότι όταν μια γυναίκα περιποιείται καλά τον εαυτό της, όχι με ψεύτικα μαλλιά, ψεύτικα χείλια και ψεύτικες κατσαρίδες στα μάτια. Μιλάμε σοβαρή περιποίηση. Τροφή και σώμα, κατά κύριο λόγο. Όλα τα υπόλοιπα είναι πλεμπέικα. Έτσι γίνεται πιο δυνατή η σχέση. Μέχρι την επόμενη φορά, σκεφτείτε να φτιάξετε τον κήπο σας και την ψυχή σας για να μπορέσετε να έχετε καλούς ανθρώπους γύρω σας και μιλισσούλες να έρθουν στα λουλουδάκια σας.